υπάρχουν άραγε όμως αδέσποτα, έχει αναρωτηθεί κανένας. Ο λόγος είναι ότι ο ρυθμός με τον οποίο τα ζώα να παραγάγονται είναι πολύ λιγότερος από αυτός με τον οποίο στηρώνονται. Σκυλιά με χαρούμενες ουρές κατέκλυσαν το πάρκο Φαλήρου στην πόλη της Καβάλας σε μια ειδική εκδήλωση που διοργάνωσε το δίκτυο φιλόζωων ώστε να βρούνε το δικό του σπίτι τόσο τα αδέσποτα του Δήμου Καβάλας όσο και αυτά που βρίσκονται σε κάποιο καταφύγιο. Σημαντική πράξη, η πράξη υιοθεσίας, η υπεύθυνη υιοθεσία. Είναι μια δράση που γίνεται σε συνεργασία του Δήμου με το δίκτυο φιλόζωων του Δήμου Καβάλας. Το μήνυμα που ουσιαστικά που θέλουμε να περάσουμε είναι ότι δεν αγοράζουμε, υιοθετούμε. Έχει γίνει ανοιχτό κάλεσμα προς όλους τους ζωόφιλους του Δήμου και μη και σε ανθρώπους που δεν έχουν αυτή τη στιγμή κάποιο ζώο να γνωρίσουν τα ζώα, να γνωρίσουν τα αδέσποτα του Δήμου για να μπορέσουμε να προωθήσουμε ουσιαστικά τις υιοθεσίες. Το πρόβλημα των αδεσπότων είναι αυξημένο και ιδιαίτερο σε όλη την Ελλάδα, όχι μόνο εδώ. Έχω μιλήσει με πολλούς υπεύθυνους άλλων Δήμων και υπάρχουν και ίσως και εντονότερο. Ο Δήμος Καβάλας βρίσκεται σε ένα αρκετά υψηλό επίπεδο στο συγκεκριμένο κομμάτι. Και προσπαθεί να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί. Μόνο θετικά θα μπορούσαμε να δούμε όλοι μας αυτή την εκδήλωση σήμερα, διότι περνάει ένα πάρα πολύ σημαντικό μήνυμα. Το μήνυμα αυτό είναι ότι πρέπει να υιοθετούμε αδέσποτα ζώα και να αποφεύγουμε να αγοράζουμε ζώα, τα οποία μπορεί μεν να εκπροσωπούν μια ράτσα πολύ όμορφη, ωστόσο ένα αδέσποτο ζώο μπορεί να μας προσφέρει, αν όχι την ίδια, μπορεί και περισσότερη αγάπη και αφοσίωση. Επίσης το πρόβλημα έχει και πάρα πολύ μεγάλο κοινωνικό αντίκτυπο, διότι χιλιάδες αδέσποτα καθημερινά ανά την Ελλάδα βιώνουν συνθήκες πολύ μοναχικές στα καταφύγια. Γίνονται πάρα πολύ μεγάλες προσπάθειες από όλους τους Δήμους και τα φιλοζωικά σωματεία ανά τη χώρα. Ωστόσο, δεν μπορεί τίποτα να αντικαταστήσει ένα σπίτι το οποίο θα τους προσφέρει αγάπη. Να επισημάνουμε σε αυτό το σημείο ότι θα ξεκινήσουν καμπάνιες υιοθεσιών από το Δίκτυο Φιλόζων σε συνεργασία πάντα φυσικά με το Δήμο Καβάλας. Με σκοπό να προωθήσουμε τις υιοθεσίες τόσο από το καταφύγιο όσο και από το κοινοκομείο μας. Είναι πολύ σημαντικό να περάσει αυτή η νοοτροπία στους συνδημότες μας και να μπορέσουμε έτσι να. Δεν μπορούμε να τα σώσουμε όλα, αλλά όλοι μπορούμε να σώσουμε από ένα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν μια οικογένεια υιοθετεί ένα ζωάκι, να μην το κάνει επειδή θα είναι ένα διακοσμητικό, ένα παιχνίδι για το παιδί, το οποίο μεγαλώνοντας το παιδί θα μείνει πίσω. Και κάποια στιγμή θα πούμε, α, δεν μπορώ άλλο, δεν με εξυπηρετεί πια. Ένα σκυλί είναι ένα μέλος της οικογένειας, ισότιμο μέλος της οικογένειας, το οποίο όσο μεγαλώνει θα αρρωστήσει, θα έχει ανάγκες από βόλτες, έξοδα. Αυτά είναι πράγματα τα οποία κάποιος ο οποίος θέλει πράγματι να πάρει, είτε να αγοράσει, είτε να υιοθετήσει ένα ζώο, να τα αξιολογήσει πάρα πολύ σοβαρά, γιατί η ψυχολογία ενός ζώου το οποίο το εγκαταλείπεις επιβαρύνεται πάρα πολύ. Λοιπόν, Ελλάδα, παρόλο που ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια, δεν υπάρχουν υιοθεσίες. Αντιθέτως, εξωτερικό έχω στείλει πάρα πολλά ζώα. Όλα ξεκινάμε με τις εξετάσεις τους, στήρωση, τα πάντα, να είναι καθαρό το σκυλί. Στην Ελλάδα, η Γερμανία, τα ζώα δεν ζουν έξω. Απαγορεύεται και στις αυλές, μέσα σε σπίτι και τα αγαπάνε πάρα πολύ. Η ευθύνη να δω αν κάποιο σκυλί χρήζει κάποιες ιδιαίτερες αντιμετώπισης. Όσο αφορά το Δήμο αυτό. Τώρα από εκεί πέρα υπάρχει και θελοντική δράση και αυτό θελοντικό είναι βέβαια. Να βοηθήσουμε όσο μπορούμε λίγο για τα δέσματα, γιατί είναι τρομερό η κατάσταση, ειδικά στην πόλη μας. Γενικά υπάρχει μεγάλο πρόβλημα, αλλά σε εμάς είναι ιδιαίτερα μεγάλο. Εντάξει, η σημερινή δράση έπρεπε να γίνει βασικά ένα ξεκίνημα για να μπορέσει ο κόσμος να γνωρίσει τα ζώα του καταφυγίου, να δει και τι δουλειά γίνεται στο καταφύγιο, αλλά κατά κύριο λόγο να γνωρίσει τα ζωάκια για να αρχίσουν να γίνονται υιοθεσίες. Το βασικό μας μέλημα είναι να γίνονται υιοθεσίες. Γίνονται? Διστακτικά ακόμα. Οπότε γι' αυτό κοιτάμε να ενημερώσουμε τον κόσμο. Έχουμε εδώ και τη Χόσπη. Η Χόσπη είναι η πολυφωτογραφημένη από το νοσοκομείο που την πήραμε. Πολύ δραστήρια βλέπω. Βέβαια. Είναι η Χόσπη. Την πήραμε τέλος αρχές της χρονιάς από το νοσοκομείο. Ήταν αυτή η περιβόητη που είχε την ψωρίαση. Έγινε καλά. Είναι ένα υπέροχο σκυλί και είναι προς υιοθεσία. Ενδιαφέρον υπάρχει. Το θέμα είναι ότι τα σκυλιά είναι πολύ καιρό μέσα στα κοινοκομεία. Προσπαθούμε να δίνουμε τα κουτάβια.
τα δέσποτα δεν τελειώνουν δυστυχώς και φταίνουμε εμείς οι άνθρωποι γι' αυτό. Τα δέσποτα δεν αναπαράγονται μόνο τους, είναι από κάποιους ανθρώπους που δεν έχουν κάνει στήρωση στο ζώο τους. Το πιο σημαντικό αυτό είναι να κάνουμε στηρώσεις. Το πιο σημαντικό και μετά όλα τα άλλα. Κάνει ο κόσμος στηρώσεις και μάλιστα πρόσφατα είχαμε ακούσει και διαμαρτυρίες από πολίτες ότι δεν μπαίνουν από ορισμένους κτηνίατρους, όχι από όλους, τσιπάκι. Είναι υποχρεωτικό τελικά το τσιπάκι? Το τσιπάκι είναι υποχρεωτικό, αλλά δεν μπορεί να το επιβάλλει την τοποθέτηση του μικροτσιπ ο κτηνίατρος στον ιδιοκτήτη. Αν δεν θέλει, δεν μπορεί να κάνει κτηνίατρος κάτι. Καταλάβατε. Εξαρτάται στην ευχέρεια του κάθε ιδιοκτήτη θα βάλει τσιπάκι όχι. Είναι υποχρεωτικό βεβαίως, βοηθάει πάρα πολύ και να γίνει ταυτοποίηση των ζώων, αλλά και όταν χαθεί κάποιο ζώο, έχουμε ανά πάσα στιγμή ένα χαρτί που λέει σε ποιον ανήκει και μπορούμε να το επικοινωνήσουμε μαζί του. Επίσης, ένας φόβος των ιδιοκτητών σκυλιών είναι ότι σε περίπτωση στήρωσης μπορεί να δημιουργηθούν προβλήματα υγείας. Ισχύει κάτι τέτοιο? Πάντα υπάρχει μια άποψη πιθανόν να δημιουργηθούν προβλήματα υγείας, όχι. Απλά να το ζώο να βάλει κάποια κιλά, ας πούμε τα θηλυκά. Αυτό με τη σωστή διατροφή μειώνεται σε μεγάλο βαθμό. Πρωτόγνωρη θα έλεγα, με μεγάλη επιτυχία και σαν ιδέα αλλά και στην πράξη. Θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να συμβαίνει, θα πρέπει να γίνεται πολύ συχνά. Έτσι, ειδικά όσοι έχουν σκυλάκια και αγαπάνε αυτά τα τετράποδα, που θεωρώ ότι είναι απαραίτητο να τα αγαπάνε γιατί είναι η πιο πιστή φίλη του ανθρώπου και το αναδεικνύουν μέρα με τη μέρα, θεωρώ ότι θα πρέπει να γίνεται συχνότερα αυτή η δράση. Έτσι. Εδώ έχουμε τον Ντένις, είναι ένας σκυλάκος ο οποίος είναι ράτσα σέτερ. Ένας σκύλος ο οποίος έχει σπάσει όλα τα ρεκόρ σε όλες τις εκδηλώσεις μορφολογίας. Είναι πρωταθλητής Ελλάδος μορφολογίας. Μία εξαιρετική εκδήλωση, πολύ σπουδαία πρωτοβουλία. Είμαστε εδώ να δείξουμε ότι τα σκυλάκια τα οποία προσφέρονται για υιοθεσία είναι όλα εξαιρετικά. Η υιοθεσία είναι μια πολύ σπουδαία πράξη. Η αγάπη που δίνουν τα ζώα στον άνθρωπο είναι μοναδική. Φυσικά εμείς εδώ μιλάμε και για την υπεύθυνη υιοθεσία, να είμαστε έτοιμοι να υιοθετήσουμε ένα σκυλάκι και να του προσφέρουμε όλη τη φροντίδα και την αγάπη. Γι' αυτό και βρίσκονται εδώ όλοι οι κατάλληλοι άνθρωποι να μας δώσουν πληροφορίες για το πώς μπορούμε υπεύθυνα να υιοθετήσουμε και να φροντίσουμε το σκυλάκι μας. Εδώ πέρα πίσω μας έχουμε το photo booth, στο οποίο μάλλον θα διεξαχθεί με ένας διαγωνισμός φωτογραφίας, όπου καλούμε όλους τους φίλους μας με τα τετράποδα μέλη της οικογένειας να πάρουν μια πολύ ξεχωριστή πόζα, να βγουν φωτογραφία, θα την αναρτήσουμε στο site μας, το οποίο είναι το No Stray Project, και το κοινό θα επιλέξει την καλύτερη φωτογραφία με αποτέλεσμα να κερδίσει ο τυχερός ένα σκυλοδώρο έκπληξη. Δεν μπορώ να το τέλειο. Πω. Τέλειο. Λοιπόν, τελικά ήρθαμε στο booth εδώ πέρα με την Green, η οποία είναι υπέροχη. Είναι όντως υπέροχη. Πολύ καθιάρα. Βλέπω, θέλει συνέντευξη. Βέβαια, για πες κάτι αγάπη μου, πες. Φάτσα. Είναι πολύ όμορφη, πολύ καλή, πολύ χνουδωτή και δίνεται για υιοθεσία. Πάρα πολύ σπουδαία, μακάρι να γίνονται περισσότερες τέτοιες δράσεις. Εγώ θα συμπληρώσω, η υιοθεσία είναι πολύ σημαντική, η υπεύθυνη υιοθεσία είναι πάρα πολύ σημαντική. Επίσης να υιοθετούμε υπεύθυνα, να γνωρίζουμε τι πάμε να κάνουμε όταν πάμε να υιοθετήσουμε ένα σκυλάκι, να συμβουλευόμαστε κάποιον ειδικό. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Είναι πάρα πολύ ευχάριστο να βλέπουμε τόσο πολύ κόσμο να έχει μαζευτεί σήμερα, αλλά θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και τους τετράποδους φίλους που μας έχουν επισκεφτεί σήμερα, οι οποίοι είναι όλοι εξαιρετικοί και πανέμορφοι. Αυτό που μας φέρνει ιδιαίτερα χαρέμενα συναισθήματα είναι ότι βλέπουμε και αρκετά νεαρές ηλικίες, αρκετά παιδιά μέσα σε αυτή την εκδήλωση, το οποίο μας γεμίζει με αισιοδοξία και ελπίζουμε σε μερικά χρόνια από τώρα αυτά να μας διδάξουν πολλά περισσότερα πράγματα για τη φιλοζωία από αυτά που εμείς δεν γνωρίζουμε σήμερα.